Τι γίνεται με την λιμνοδεξαμενή στον Άγιο Αρτέμι, υπάρχει, λειτουργεί? Τι γίνεται με την Ψαρόπετρα, λειτουργεί σήμερα? 1,5 εκατομμύριο ευρώ έχουν θαυτεί μέσα στη λάσπη. Δεν είναι του Δήμου, αγαπητέ η νομαρχία έκανε κύριε Λαμπρινούδη. Είναι μέσα στα δικά σας. Όλοι και εσείς είμαστε εκεί. Εγώ δεν είμαι. Είναι μέσα στα δικά σας. Δηλαδή, όποιος παρευρίσκεται στα εγγένεια έχει και την ευθύνη του έργου. Κροτή. Είναι μέσα στα δικά σας. Πού είναι η Ψαρόπετρα? Πού είναι η Ψαρόπετρα? Αλήθειες θα λέμε εδώ, δεν θα λέμε ψέματα. Πού είναι? Δείξτε μου πού είναι. Η Ψαρόπετρα κατασκευάστηκε από το Δήμο. Στο φυλάδιό σας λοιπόν με τίτλο Διαχείριση και αξιοποίηση υδάτινων πόρων. Άλλο το φυλάδιο διαχείριση. Καμία σχέση από το πράγμα. Στην διαχείριση προβλέπουμε ότι θα γίνει διαχείριση και για αυτό το έργο. Αλλά όχι το κατασκευάσαμε εμείς. Άλλο το ένα πράγμα. Είστε δίπλα μου, κύριε Παγούδη. Μπορείτε να μας διαβάσετε εδώ για την Ψαρόπετρα, τι λέει? Ναι, γράφει εδώ. Ανοιχτό δηληστήριο Ψαρόπετρας, 1.200.000. Σας παρακαλώ, γιατί τώρα να μην λέμε ούτε άλλο. Είναι δεδομένο, κύριε Χαλιορί. Χρηματοδότηση, τι λέει? Λέει νομαρχιακή αυτοδιοίκηση. Να σας βοηθήσω. Είναι δεδομένο. Δεν έχει καμία σχέση η νομαρχιακή αυτοδιοίκηση. Στην μελέτη, στην αρχική είμαστε εμείς. Κύριε Νομάρχη, κακώς περιλαμβάνετε εσείς λοιπόν ξένα έργα στα δικά σας. Μα δεν το συμπεριλαμβάνουμε. Μόνο και μόνο για επικοινωνιακή ή άλλη. Το φυλάδιό μας. Το φυλάδιό μας είναι ξεκάθαρο για τα έργα ίδρυυσης τα οποία έχουμε κατασκευάσει. Εν πάση περιπτώσει, αναφέρεται σε ένα φυλάδιο εδώ πέρα με ημερομηνία του 2008 και η συνδιαχείριση και η βοήθεια που προσφέρατε. Θα σας απαντήσω γιατί. Προσφέρατε κάποια βοήθεια. Νομίζω ότι δεν είναι κακό αυτό. Φράγμα Κακού Ποταμού Ψαρόπετρα. 150.000 ευρώ. Δήμο Χίου νομαρχιακή αυτοδιοίκηση. Κύριε Χαλιορί. Λοιπόν. Να το κλείσουμε λοιπόν, όχι το θέμα του νερού, να το κλείσουμε το έργο. Να το αφήσουμε εκεί βουλιαγμένο στις λάσπες. Υπάρχουν λοιπόν έργα ημιτελή, έργα κακότεχνα, έργα αντιλειτουργικά, έργα κοστοβόρα που δεν αποδίδουν, τα οποία έχουν κοστίσει εκατομμύρια ευρώ. Βάζουμε την μπουλντόζα και λέμε λοιπόν εμείς, αυτά τα εκατομμύρια των ευρώ, 100 συγκεκριμένα όπως σωστά είπατε και εσείς προηγουμένως, ήρθα στοιχείο. Ερωτηματικό, επενδύθηκαν σωστά, επενδύθηκαν αποτελεσματικά? Θα έπρεπε με αυτά τα χρήματα να πιούμε ένα ποτήρι νερό? Η απάντησή μας είναι ναι. Θα έπρεπε να πίνουμε σήμερα καθαρό νερό από τις βρύσες μας. Γιατί? Γιατί στην Κορσική, που είναι δεκαπλάσια σε έκταση από την Χίο και έχει και οκταπλάσιο πληθυσμό, με τα ίδια ακριβώς χρήματα, δηλαδή με 100 περίπου εκατομμύρια ευρώ, λύθηκε άπαξ και διαπαντός το υδρευτικό πρόβλημα της περιοχής. Και έτσι το νησί έχει αυτάρκεια σε πόσιμο νερό. Εδώ γιατί δεν έγινε αυτό? Η απάντηση λοιπόν που δίνουμε εμείς είναι ότι δεν υπήρξε ορθολογική αντιμετώπιση. Το μόνο που ενδιέφερε τον νομάρχη ή την τοπική αυτοδιοίκηση ήταν πώς θα ξοδευτούν χρήματα και όχι πώς θα επενδυθούν σωστά. Τι χρειάζεται τώρα? Δεν είναι μόνο τα έργα, είναι το 50% θα έλεγα το να βρούμε τι πρέπει να γίνει με μια σχέση κόστους και ωφέλειας. Το Σαραπιό, στο οποίο αναφέρθηκε ο νομάρχης και για το οποίο μιλάει ότι θα μαζεύει 1 εκατομμύριο κυβικά το χρόνο, η λεκάνη απορροής του δεν ξεπερνάει τα 10.000. Είπε για 650.000 εγώ θα πω τη δικιά μου γνώση, αυτή που ξέρω μέσα από ανθρώπους επιστήμονες, με τους οποίους έχουμε επανειλημμένα συνομιλήσει. Τα 10.000 κυβικά ετησίως. Πώς θα γεμίζει το Σαραπιό? Θα γεμίζει με άντληση από τις πηγές της Δρίνας. Δηλαδή, οι πηγές της Δρίνας 100 μέτρα χαμηλότερα από το φράγμα, το Σαραπιό, που σημαίνει ότι θα πρέπει για 3 μήνες που τρέχει το νερό στη Ρήνα, 3 μήνες, 100 μέρες, εγώ να δεχθώ, κύριε Χαλιορί, για την οικονομία της συζήτησης, εργοστάσιο που θα γίνει. Εγώ να δεχθώ ότι η κριτική που ασκείται είναι σωστή. Το θέμα είναι τι τα κάνουμε αυτά τα έργα. Βάζουμε την πρωτόζα και τα εσωτερικεύουμε. Έπρεπε να γίνει. Εσείς το απαντάτε σήμερα στο κοινό σας? Εσείς πρέπει να το απαντήσετε. Πέστε μου, δηλαδή, αφήστε με να σας πω λοιπόν. Δεν έπρεπε να γίνει σε αυτή τη θέση το Σαραπιό. Ενδεχομένως δεν θα έπρεπε να γίνει και σε άλλη θέση το Σαραπιό. Σύμφωνα με τις. Όχι. Ακούστε τι λέω, κύριε να το ισοπεδώσουμε, να το κλείσουμε. Όχι, να συνεχίσουμε να δίνουμε χρήματα σε ένα έργο το οποίο δεν μπορεί ποτέ να αποδώσει. Και με αυτή τη λογική
να υπερασπιστούμε ότι καλώς χρεοκόπησε η χώρα, ότι καλώς δεν έχει σήμερα να πληρώσει μισθούς και συντάξεις, ότι μας κόβει τα επιδόματα, ότι στριμώχνει τους εργαζόμενους στη γωνία και ότι απολύει. Γιατί? Γιατί βρέθηκαν νομάρχες σαν τον Πολύδωρο Λαμπρινούδη και πέταξαν τα χρήματα σε όλη την Ελλάδα γύρω-γύρω. Σε έργα αναποτελεσματικά και ατελέσφορα. Προτείνετε νέα έργα, νέες μελέτες, νέα έργα, προκειμένου να. Τι πρέπει να γίνει, επειδή κάναμε τα έργα στοιχείο. Με συγχωρείτε κύριε Λαμπρινούδη, αφήστε να απαντήσει για οικονομία της συζήτησης. Έχουμε πολλά άλλα θέματα. Όχι μόνο στην Αθήνα και σε κεντρικό επίπεδο. Επειδή γίνηκαν 3 έργα στοιχείο. Η χώρα χρεοκόπησε από λογικές χρεοκοπημένων πολιτικών. Το πιστεύω και το υποστηρίζω. Πολύ και γι' αυτό βγαίνω ευθαρσός και λέω στον κόσμο ότι πρέπει να αλλάξουμε και πολιτικούς και πολιτικές. Λοιπόν, τι πρέπει να γίνει με το θέμα του νερού? Δίνεται μία μοναδική ευκαιρία να αποκτήσουμε ενιαίο φορέα διαχείρισης υδάτινων πόρων. Είναι ένα αίτημα που έχει τεθεί έντονα τα τελευταία χρόνια και επιτέλους η ΔΕΙΑΧ, μια και πρόκειται για την καλλικρατική ΔΕΙΑΧ, θα λειτουργεί σε επίπεδο νησιού. Που σημαίνει ότι με μια επιστημονική επάρκεια, με μια επάρκεια σε προσωπικό και οικονομικών παραγόντων αλλά και άλλων, θα μπορέσουμε να κάνουμε, νομίζω ότι τελειώνω, θα μπορέσουμε να κάνουμε συνολική αποτίμηση για το τι πρέπει να γίνει και πώς πρέπει να γίνει.